που είναι ανέκδοτα. Κρυσφύγετο. Στο δωμάτιό σου που κάναμε έρωτα, κυριαρχούσε ένα σκούρο καφέ χρώμα, από τις μοκέτες, τα έπιπλα, τα σκεπάσματα. Σχετικά σκοτεινά ήταν, γιατί όταν μπήκα, από μεσήμερο, τέλη Μαΐου, είχες ήδη κατεβάσει τα ρολά και οι κουρτίνες μπροστά στα παράθυρα δεν άφηναν κανένα φως. Σαν σκοτεινή σπηλιά και κρυσφύγετο κολλασμένων έμοιαζε το δωμάτιό σου, σε συνδυασμό με την ειδονή στο κρεβάτι. Μετά, όταν κατέβηκα στον δρόμο και περπάτησα αρκετή ώρα, το δυνατό και διάχυτο φως του Μαΐου, η παντεσία των χρωμάτων παντού και η ζεστή ατμόσφαιρα που τόσο τέριαζε με τη διάθεσή μου.